όταν έμαθα ότι θα μας σηκώσουν από εδώ, αρρώστησα πραγματικά και αυτή την ώρα δηλαδή που σας μιλάω είμαι άρρωστη, πώς να σας πω, έχω ταραχή. Δεν θέλω να φύγω από εδώ πέρα, γιατί εγώ ιδίως γεννήθηκα σε αυτή τη γειτονιά. Γεννήθηκα εδώ, μεγάλωσα, είμαι 50 χρονών τώρα και δεν θέλω να φύγω. Γιατί είναι πολλά, ας πούμε, η ατμόσφαιρα η καθαρή, ο αέρας, τα πάντα δηλαδή, η ησυχία. Είμαστε καλά από άλλα. Έχουμε ωραίο κλίμα, ωραίο αέρα. Αλλά με τη μόνη διαφορά που τα σπίτια μας είναι χάλια. Η σκεπή μας έτοιμη είναι να μας πλακώσει μέσα. Τα νερά τώρα στάζουν, δεν μπορούμε, λεκάνες και σκάφες βάζουμε. Να κάνουμε τίποτα δεν μας αφήνουνε. Τι θα γίνει? Ξέρω κι εγώ τι θα γίνει. Τώρα μας καλέσαν να πάμε κάτω στη συγκέντρωση για να βάλουμε υπογραφές. Άλλοι θέλουν σπίτια, άλλοι θέλουν δάνεια. Δεν είμαστε όλοι ενωμένοι να δούμε τι θα γίνει. Πότε έγιναν αυτά τα σπίτια? Αυτά τα σπίτια είναι, από πότε είναι Παρασκευούλα? Από το Βαλκανικό πόλεμο. Από το Βαλκανικό πόλεμο, λέει. Από το 12 είναι, από Τουρκίες είναι τα σπίτια αυτά. Ήταν τουρκικά τα σπίτια, δεν τα κάναμε εμείς. Δεν είναι λαθρέα αυτά. Ήταν τουρκικά, φύγαν αυτοί και μπήκαν οι γονείς μας. Για τα τείχη πέστε μας κάτι. Τι να τα πούμε, τι να πούμε, πες μου. Για να πω. Ναι, ότι είναι ωραία. Να, σε έρχονται οι τουρίστες και να τα βλέπουν, είναι ωραία. Τι να πω για τον τοίχο. Εσάς δηλαδή σας ενοχλούν? Δεν μας ενοχλούν, καλέ, γιατί να με ενοχλήσουνε. Δεν μας ενοχλούν, δεν μας πειράζουν καθόλου, είναι ωραία. Αν τα ρίξουνε καλά, αλλά δεν τα ρίχνουν αυτοί. Τους τοίχους δεν τα ρίχνουνε και έτσι είναι καλά οι τοίχοι. Ας έρχονται να τα βλέπουν. Διορθώνουμε λιγάκι τους τοίχους για να... Τι μας πειράζει ο τοίχος, δεν μας πειράζει ο τοίχος. Ο τοίχος δεν μας πειράζει καθόλου. Ναι, αυτό θέλουν. Θέλουν να μας ξεσηκώσουνε και πού θα μας πάνε. Εμείς από Ναι, εμείς δεν φεύγουμε Είμαστε από εδώ πολύ πέρα. ευχαριστημένοι εδώ. Να φανεί τι? Θα φανεί ο τοίχος, τα κάστρα, τα όμορφα. Θέλουν να σηκώσουν από εδώ τον κόσμο. Ένας τοίχος σκέτος είναι. Τι έτσι. Ποιο είναι το ωραίο, ας έρθουν να τα δούνε.